Σε μάτ επιφάνεια με πινέλο Phantom με φυσική τρίχα και πλαστελίνη Laced Gel Peach με απαλά πατήματα δημιούργησε πέταλα σε σχήμα καρδιάς. Φρόντισε τα πέταλά σου από τη μία πλευρά να είναι τελείως flat, ώστε να μπορούν να επανωτήσουν τα επόμενα πέταλα. Για το κέντρο του λουλουδιού χρησιμοποίησε το 3207 ημιμόνιμο της φανταστικής Full Platinum σειράς, το οποίο στη συνέχεια θα καλύψεις με πέταλα για ακόμα πιο ρεαλιστικό αποτέλεσμα. Προσπάθησε τα πέταλά σου να έχουν κίνηση και να είναι ασύμμετρα, όπως οτιδήποτε συναντάμε στη φύση. Παρατήρησε τα φύλλα γύρω σου. Με Art Gel Brown και ταμποναριστές κινήσεις, μπλένταρε στο κέντρο του λουλουδιού για να δώσεις βάθος, ενώ με Art Gel Neon Orange, μπλένταρε στις άκρες των πετάλων για να δώσεις φως. Και σε ρωτάω τώρα, στην περιοχή σου υπάρχουν πολλοί που να παρέχουν παρόμοιο nail art? Ξεκίνα λοιπόν, αν θέλεις να ξεχωρίσεις πρέπει να κοπιάσεις. Μαγική συνταγή επιτυχίας δεν υπάρχει. Yeah, you know, ladies and gents, oh yeah, goddamn, take a look at my crystal nails.